Άκου συνέχεια για skin longevity και μακροζωία. Μείνε στο βίντεο για να δούμε μαζί τη νέα αυτή προσέγγιση ως προς τη γύρανση του σώματος, καθώς και ποια νέα θεραπεία την αντιπροσωπεύει. Σκοπός του longevity δεν είναι μόνο να φτάσουμε σε μεγάλη ηλικία, αλλά να έχουμε υγεία. Πέρα από τη γενετική προδιάθεση, η γύρανση επηρεάζεται και από διάφορες βιολογικές διεργασίες, τις οποίες πλέον μπορούμε να τις επηρεάσουμε σε ένα μεγάλο βαθμό. Η επιγενετική έχει αποδείξει ότι οι περιβαλλοντικοί παράγοντες, ο τρόπος ζωής, η διατροφή, η άσκηση, ακόμα και τα συναισθήματά μας επηρεάζουν τη γονιδιακή μας έκφραση. Έτσι λοιπόν, οι στόχοι μακροζωίας επικεντρώνονται περισσότερο στην ορθή λειτουργία των κυττάρων και των ιστών παρά στη χρονολογική ηλικία. Η νέα σειρά 7525 Longevity της Fackenzie προσφέρει ένα ταξίδι στοχευμένης περιποίησης δέρματος, σχεδιασμένο όχι μόνο για την καταπολέμηση των σημαδιών γύρανσης, αλλά και για να βοηθήσει σημαντικά στη μείωση της βιολογικής ηλικίας, με ενεργά συστατικά που έχουν σχεδιαστεί για να στοχεύουν τα 12 χαρακτηριστικά γνωρίσματα που αναγνωρίζονται παγκοσμίως ως οι βασικοί μηχανισμοί που διέπουν τη γύρανση του σώματος και κατά συνέπεια του οργάνου του δέρματος. Πρώτο καλλιτικό προϊόν που ενσωματώνει μια τεχνολογική συσκευή απευθείας στη συσκευασία του για άμεσα αποτελέσματα. Μείνετε μαζί μου γιατί ακολουθεί βιντεάκι για το πώς μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε τη συσκευή, την καινοτόμα αυτή συσκευή στο σπίτι μας.